Αν σου αρέσει να μαθαίνεις ελληνικά με εικόνες, καλώς ήρθες σε αυτό το βίντεο. Γεια σου, είμαι η Αλεξάνδρα, είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek και πάμε να μάθουμε παρέα τα μέρη του σπιτιού. Στο κουτί της περιγραφής θα βρεις ένα workbook που έφτιαξα ειδικά για σένα αν θέλεις περισσότερη εξάσκηση. Αυτό είναι ένα σπίτι. Η λέξη σπίτι είναι λατινική λέξη. Η ελληνική λέξη ήταν η λέξη οίκος και από εκεί έρχεται η λέξη οικογένεια. Το σπίτι μπορεί να είναι ένα διαμέρισμα σε πολυκατοικία, αλλά μπορεί να είναι και μία μονοκατοικία. Εγώ μένω σε ένα διαμέρισμα. Το σπίτι μου είναι μία γκαρσονιέρα. Η γκαρσονιέρα έχει ένα υπνοδωμάτιο, μία κουζίνα και ένα μπάνιο. Το υπνοδωμάτιο είναι το δωμάτιο που πηγαίνουμε για ύπνο, δηλαδή εκεί κοιμόμαστε. Το μεγάλο υπνοδωμάτιο λέγεται και κρεβατοκάμαρα. Στην κουζίνα μαγειρεύουμε και τρώμε. Ένα σπίτι μπορεί να είναι διάρρη, δηλαδή να έχει 2 υπνοδωμάτια ή τριάρι, δηλαδή να έχει 3 υπνοδωμάτια ή τεσσάρι, να έχει 4 υπνοδωμάτια. Ένα διαμέρισμα μπορεί να βρίσκεται στο ισόγειο, στον πρώτο όροφο, στον δεύτερο όροφο, στον τρίτο όροφο, στον τέταρτο όροφο, στον πέμπτο όροφο. Και το διαμέρισμα που βρίσκεται στον τελευταίο όροφο της πολυκατοικίας λέγεται ρετυρέ. Εγώ μένω σε ένα διαμέρισμα στον δεύτερο όροφο. Το αγαπημένο μου δωμάτιο είναι το σαλόνι ή αλλιώς το καθιστικό. Είναι το δωμάτιο που περνάμε το μεγαλύτερο μέρος της μέρας μας. Μερικά σπίτια έχουν τραπεζαρία. Είναι το δωμάτιο που έχει το μεγάλο τραπέζι. Άλλα σπίτια έχουν μπαλκόνι ή βεράντα. Μία φιλική υπενθύμηση. Αν θέλεις να βελτιώσεις τα ελληνικά σου μέσα από εικόνες, από καθημερινές συζητήσεις και όμορφες δραστηριότητες, ρίξε μια ματιά στα webinar courses μου. Θα βρεις το link στο κουτί της περιγραφής. Πάμε τώρα να δούμε τι έμαθες. Αυτό είναι μία πολυκατοικία ή μία μονοκατοικία? Είναι μία πολυκατοικία. Αυτό είναι το σαλόνι ή η κουζίνα? Αυτό είναι το σαλόνι. Αυτό το διαμέρισμα έχει 2 υπνοδωμάτια. Τι είναι? Είναι γκαρσονιέρα ή είναι διάρρη? Είναι διάρρη. Αυτό είναι το μπάνιο ή η κρεβατοκάμαρα? Είναι η κρεβατοκάμαρα. Αυτό το διαμέρισμα δεν βρίσκεται σε όροφο, είναι ρετυρέ ή ισόγειο? Είναι ισόγειο. Πώς τα πήγες στο quiz? Γράψε μου στα σχόλια.
Η Σοφία νοικιάζει ένα διαμέρισμα στο κέντρο, ενώ ο Νίκος νοικιάζει μία μονοκατοικία κοντά στη θάλασσα. Ο Χάρης όμως ψάχνει ένα διαμέρισμα στο κέντρο. Θέλει ένα επιπλωμένο διάρρη με μπαλκόνι και θέα στην Ακρόπολη. Πάμε να δούμε τις αγγελίες. Ενοικιάζεται διαμέρισμα 80 τετραγωνικών μέτρων, διάρρη, με θέα στην Ακρόπολη. Γράψε μου στα σχόλια, εσύ πού μένεις? Μένεις σε ένα διαμέρισμα σε μία πολυκατοικία ή μένεις σε μονοκατοικία? Πώς είναι το σπίτι σου? Πόσα δωμάτια έχει? Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι μου. Θέλεις να δεις κι άλλα τέτοια βίντεο? Γράψε μου ιδέες. Στο επόμενο επεισόδιο θα μάθουμε τι έχει μέσα κάθε δωμάτιο. Σε περιμένω εκεί. Γεια!